σήμερα στη Βουδαπέστη. Κοιτάζουμε μήπως παραγγείλουμε κάποιο ταξί μέσω Bolt. Είναι μια εφαρμογή που τη χρησιμοποιούν πολύ εδώ, και Uber νομίζω, κανονικά. Για να μπορέσουμε να πάμε προς την Βούδα σήμερα. Είμαστε στη Βούδα, έχουμε φτάσει τώρα με το ταξί από το αεροδρόμιο. Σήμερα θα κάνουμε όλη την εξερεύνηση της Βούδα βασικά. Σωστά. Τώρα είμαστε στο κάστρο. Καλά, τώρα στο κάστρο πάμε ψιλοψαχτά. Δεν έχουμε καταλάβει ακριβώς. Δεν έχει σηματοδότηση και τέτοια, οπότε δεν καταλαβαίνουμε πού να πάμε, ούτε αγγλικά. Ούτε αγγλικά, έχει την αρχή της τίποτα. Λοιπόν, ήρθαμε για ένα καφεδάκι γρήγορο, γιατί τα μουσεία ανοίγανε στις 10, είναι 10 παρά τέλος πάντων, οπότε μας έπαιρνε λίγο για να ψάξουμε και τι θα κάνουμε μέσα στη μέρα. Λοιπόν, πήραμε αυτό που έχει μέσα τυρί και ζαμπόν, μάλλον, από ό,τι καταλάβαμε. Δεν δοκίμασε. Σαν και αυτό που θα το μείνουν. Λακία, Είμαστε στο Fisherman's Pension. Ουσιαστικά είναι ένα μέρος που απλά έχει πάρα πολύ ωραία θέα από το κάστρο και βγάζει φωτογραφίες. Είναι τέρμα εντυπωσιακό. Έχουμε έρθει στο Μουσείο Ιστορίας τώρα. κοίτα, πέρα ένα ξύλο κυρτό που ανοίγανε αυλάκι και καρφώνανε πέτρες, κολλάγανε και το χρησιμοποιούσαν για προϊόνι. Τι έχει εδώ? Αυτό το σούπερ μάρκετ που το βρίσκεις στο Τέμου τώρα 50 λεπτά. Είναι από αρχαίο σούπερ μάρκετ, η παραγγελία από αρχαίο Τέμου. Φύγαμε από το Μουσείο Ιστορίας. Πάμε στα αγαπημένα σου τώρα, να δούμε έργα τέχνης. Αν με απλούσεις αυτό δεν κάνω, βάζα πινάκες. Ωραία. Ωραίο, Μας έπιασε και βροχή εννοείται. Λοιπόν, μόλις μπήκαμε στο Airbnb και θα κάνουμε ένα Airbnb tour, γιατί είναι τέλειο. Φάγαμε το μεταξύ, θα σας τα πω μετά. Σταματήσαμε λίγο στο Burger King, σωστά? Ναι. Γιατί είπαμε να φάμε κάτι γρήγορο, για να φάμε το βράδυ πιο καλά. Εδώ πέρα που έχουμε έρθει δηλαδή το κτίριο, έτσι είναι, λες και θα πάμε για όργανα. Οπότε φάγαμε να είμαστε χορτάτοι για τα όργανα. Αντέξουμε την επίωμα. Αυτό είναι το Airbnb. Εδώ πέρα έχει τραπεζαρία, καναπέ. Είναι υπέροχο. Πάνω και το κρεβάτι. πιο ωραίο είναι ότι το κρεβάτι είναι εδώ πάνω.
Έχει μία σκάλα. Ας πάμε. Ναι, είναι πολύ ωραία. Έχει πάει ώρα 7. Κοιμηθήκαμε μέχρι τώρα. Πολύ ωραία. Εγώ. Εσύ όχι τόσο. Η ώρα είναι 7 παρά. Πάμε για δεύτερη βόλτα, δεύτερο γύρο και ήδη έχουμε κάνει 17,4 χιλιόμετρα το πρωί. Παλτά, σακάκια, σκούφι, γάντια και βλέπουμε. Και εγώ ένα μπουκαμισάκι του μπουφάν. Ωραίος. Πείτε του να ανέβουμε. Εδώ. Δεν εμπιστεύομαι αυτό τη Ρώσια, θα έπεισε ατυχήματα γίνονται. Στην Ελλάδα, σκέψου εδώ πέρα τι έχει να γίνει τώρα. Θα βγει αυτά τσουλάει στο Δούναβι. Τώρα δεν φαινόμαστε πολύ καλά. Είμαστε σε κρουαζιέρα στο Δούναβι. Πίνουμε μπερολάκια. Κοκτέιλάκια. Και μισό να σας δείξουμε. Καλό. Λοιπόν, πήραμε μία σούπα με μοσχάρι που έχουν εδώ, παραδοσιακή, δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Και το λαγκός με κιμά και τύρι. Λαγκός λέγεται. Λαγκός, ναι. Και είναι πολύ ωραίο. Φανταστικό. Είναι σαν τηγανόψωμο με κιμά. Πολύ ωραίο. Θα σας δείξω το πιο τρομακτικό Airbnb. Τα έβλεπα για τη Βουδαπέστη, αλλά δεν το περίμενα. Εντάξει, είναι τρομακτικό απ' έξω το κτίριο, είναι πολύ ωραίο. Έτσι είναι όλα τα Airbnb στη Βουδαπέστη, από ό,τι έχω καταλάβει. Λοιπόν, πάμε. Και ξεκινάμε. Πάρτο. Και δεύτερη πόρτα. Το εντωμεταξύ όλο εγκατελειμμένο, έτσι. Όχι μόνο εγκατελειμμένο. Αν δεις κοίτα πώς είναι εδώ. Είναι συντακτήρια αυτά που κάνουν κατάληψη η δική μας στην Αθήνα κάτω. Τα εξάρχεια. Έτσι είναι μέσα. Υπάρχει αυτή η καγκελόπορτα, την ξεκλειδώνεις. Από μέσα είναι το σπίτι μας, έτσι. Πάρτο. Δεν ήταν κλειδωμένο. Καλημέρα. Ξυπνήσαμε, ντυθήκαμε, ετοιμαστήκαμε. Φαίνεται να έχει πάρα πολύ ωραία μέρα έξω. Και πάμε βόλτα. Άρα πάμε New York Cafe, είναι ένα viral μαγαζί εδώ στην Βουδαπέστη και πάει πάρα πολλούς κόσμος για brunch και καφέ. Έχουμε παραγγείλει 2 καπουτσίνο. Ο Γιώργος έχει πάει δίπλα στο πιανίστα και του παίζει ένα τραγούδι που ζήτησε και λέω θα σας βάλω πλάνα τώρα. Έχει πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Εντάξει, υπερτιμημένο το μαγαζί, δηλαδή για 2 καπουτσίνο τώρα πληρώσουμε 25 ευρώ. Έχουμε έρθει στο κοινοβούλιο. Εδώ πίσω μας είναι. Αλλά εννοείται ότι θα μπούμε γιατί έχει το άτομο 40 ευρώ εισιτήριο. Δηλαδή 2 άτομα είναι 80 ευρώ. Εντάξει, να πω εδώ ότι κάποιον μπορεί να τον ενθουσιάζει αυτό και να του αρέσει. Εμάς δεν μας αρέσει κιόλας. Εντάξει, να δούμε οπότε την αίθουσα και αυτά. να κάνουμε κάτι άλλο. Ναι. Αυτά. Γενικά όποιος δεν ήρθε η Βουδαπέστη. Να μην έρθει. Το YouTube και τα βλέπει τα TikTok βίντεο των είναι άλλων. πιο ωραίο, ναι. Πήραμε το τραμ και κατεβήκαμε στο Δούναβο. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Ο καιρός συνέφιασε. Ναι, γιατί στην αρχή του βίντεο σήμερα, στην αρχή της ημέρας, η ζωή έχει και ωραία λιακάδα. Εδώ μια κυρία που έχει ζεστό κρασί, λεμονάδες. Εγώ πήρα ένα τέτοιο, είναι με βανίλια και σοκολάτα. Ο Γιώργος πήρε με τυρί. Το reality στη Βουδαπέστη για να δεις τα παπούτσια. Τα είδατε? Αυτό είναι. Ήρθαμε στο μάρκετ. Μην έρθετε. Άμα έχετε πάει στη λαϊκή αγορά και ψέλη, το ίδιο πράγμα είναι.
Μόλις βγήκαμε από το δωμάτιο, πάμε σε αυτό το καφέ με τα χαρτιά πολλά, όπως λέγεται for sale Ναι. καφέ. Αφήνει κάθε πελάτης από ένα σημειωματάκι που γράφει κάτι και είναι ένα μαγαζί που μέσα είναι γεμάτο σημειώματα από τους πελάτες που Θα σας πηγαίνουν. δείξουμε και πλάνα. Το περίεργο είναι ότι με τη ζωή έχουμε πάει 3 ταξίδια με τη μηχανή. Βουλγαρία, Ρουμανία, Σκόπια, Σερβία και Αλβανία, Μαυροβούνιο. Και ό,τι καιρό και να έχουμε διαλέξει, ό,τι εποχή, πάντα βρέχει. Περνάμε μία από τις γέφυρες. Και είναι τέλειο. Υπερεκτιμημένη Βουδαπέστη, οκ, αλλά το βράδυ έχει άλλη ατμόσφαιρα, είναι ρομαντικά. Σ' αγαπώ όσο κανείς δεν αγαπάει. Θα σ' αγαπώ. Γιώργο, δεν πας καλά. Είχα όχι προβατήσει τόσο χειρότερα Γεια. στο κρυό. Δες το φως, δες το φως. Ήρθαμε στο καλύτερο μαγαζί, μας έλεγε το Google ότι έχει γκουλά σε αυτό το ντόπιο φαγητό, που είναι σούπα. Γυρίσαμε, κάναμε τα μπάνια μας, ξεκουραστήκαμε. Σήμερα είχε μια πολύ ιδιαίτερη στιγμή το ταξίδι. Σίγουρα θα το θυμάμαι για όλη μου τη ζωή. Τρίτη μέρα στη Βουδαπέστη. Εννοείται ότι βρέχει ο Θεός με το Θεό. Αυτά γίνεται άμα παίρνεις ομπρέλα φτηνή. Καλημέρα, και έχουμε έρθει στο Cookie Bacon. Είχαμε πάρει ένα κόκκι μαντάμ. Και έχουμε πάρει τα viral cookies. Ένα με νουτέλα και ένα με cinnamon roll για να δοκιμάσουμε. Είπαμε να έρθουμε μια τελευταία κρουαζιέρα. Νομίζω ότι είναι τα πράγματα που αξίζει στη Βουδαπέστη. Κρουαζιέρα στο Δούναβι. Ναι, και εμένα είναι η αγαπημένη μου δραστηριότητα από αυτά που κάνουμε. Έχουμε ήδη πέσει μέτρα μούτρα. Καλό! Ναι, επειδή πρέπει να φύγουμε από το σπίτι, συγγνώμη, 3 η ώρα, να είμαστε κατά τις 4 στο αεροδρόμιο. Δεν θα βγούμε απόψε, δεν κάνουμε τίποτα. Θα πάμε στο μάρκετ να πάρουμε κάτι να πιούμε. Θα ρέξουμε στο δωμάτιο. Τέλος! Και δεν σαν να μπορείς να στην Ελλάδα. Λέτε Γιώργο. Τέλος. Ακόμα έχει τελειώσει τίποτα, ακόμα άλλα παίζουμε. Σου άρεσε? Ναι, πολύ. Εσύ θα μου πεις, ακόπηκα.